Καταρχήν καλημέρα σε όλους. 6 μήνες ξεφτιλίζομαι δημόσια εγώ και κυρίως η οικογένειά μου περισσότερο από το χειρότερο εγκληματία. Επειδή έχω και εγώ τα δικαιώματά μου που ο νόμος και το Σύνταγμα απαιτεί για τον καθένα, γι' αυτό το λόγο θα επικαλεστώ το δικαίωμα σιωπής και δεν θα απαντήσω σε καμία ερώτησή σας. Επαναλαμβάνω, η στάση μου δεν είναι θέμα ασέβειας, αλλά θέμα υπεράσπισης της οικογένειάς μου. Το άδικο δεν το θέλει το Θεός. Και παρακαλώ να το σεβαστείτε. Πάμε να δούμε τον αγώνα! Κύριε Μάρτη, θέλω να μου περιγράψετε τη σχέση σας με τον κύριο Βορίδη. Στις επισυνδέσεις τις δικές σας που είναι όλες το 24 αναφέρεται. Εντάξει, εγώ τη Δευτέρα έχω ραντεβού στην Αθήνα με τον Βορίδη, γιατί εντάξει, μιλήσαμε λίγο, αλλά με κωδικούς. Θέλω λοιπόν να μου πείτε γιατί μιλάτε με κωδικούς με τον Βορίδη, καταρχήν, γιατί με κωδικούς από ό,τι ξέρω εγώ μιλάνε οι γκάγκστερς και όχι οι έντιμοι άνθρωποι, και τι σχέση έχετε μαζί του. Say the line, Bart! Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Κύριε Μάρτη, θέλω να μου πείτε ποια είναι η σχέση σας με τον Πρωθυπουργό και την οικογένειά του. Κυρία Πρόεδρε, έχω το δικαίωμα σιωπής. Oh shit. Here we go again. Λέτε κάποια στιγμή, μιλώντας με τον κύριο Στρατάκο, και λέτε στον κύριο Στρατάκο να πάρει τον κύριο Μαυρουδή και να του πει ότι ο Ξυλούρης δεν είναι τυχαίος. Τι εννοείτε με αυτό ότι δεν είστε τυχαίος? Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Δεν θα βγάλει πουθενά αυτή η κουβέντα. Σε μια συζήτησή σας με την κυρία Αντωνία Παπαδάκη, λέτε άμα δεν μου ξεμπλοκάρουνε τώρα τα άφημί θα τους σκοτώσω όλους. Όχι Παναγία. Δεν αφήνω κανέναν ζωντανό. Θάνατο. Ξέρετε τη λέξη? Θάνατο. Σας ακούω. Σας ακούω. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Ακόμα και οι κότες το καταλάβαν. Το κινητό σας είναι 6984-60... Για συνεχίστε. 64-00-24. Σωστά. Ναι. Έχω κι άλλο. Πάντως είναι αυτό. Έχω κι άλλο. Στην πούτσα μας. Εδώ με το Ζερβό όμως λέτε κάποια πράγματα στα οποία φαίνεται ότι ξεκάθαρα είστε εσείς. Δηλαδή να υπήρχε άλλος Ξυλούρης Γιώργος, υπάρχει άλλος Γιώργος Ξυλούρης που να χρησιμοποιήσετε το κινητό σας? Ερώτημα. Άλλος σε μίλησε από το κινητό μου. Δεν είμαι εγώ. Α, μάλιστα. Σιγά σιγά. Έτσι. Άλλος σε μίλησε. Από το κινητό μου. Γιατί εγώ δεν μιλούμε με αυτόν. Άλλος σε μίλησε. Ποιος? Κύριε Κογκέλη. Τουλάχιστον να πούμε το μικρό όνομα. Κύριε Κογκέλη. Αυτός. Μεγάλη λέρα. Καλούμε το δικαίωμα σιωπής. Μα για να έχετε δικαίωμα σιωπής, σας λέω σε πολύ απλά ελληνικά, πρέπει να έχετε κληθεί. Το υπόμνημα πώς το έφτιαξε? Ποιος το έφτιαξε το υπόμνημα? Ο νομικός σας που σας έφτιαξε το υπόμνημα δεν σας είπε ότι αν δεν έχετε κληθεί από την ελληνική δικαιοσύνη δεν έχετε δικαίωμα σιωπής? Ένας ταξιτζής μου το έφτιαξε. Ένας ταξιτζής σας το έφτιαξε το υπόμνημα. Ωραία. Ένα μπούστε κοίτα ρε. Πώς την είδες στη δουλειά ρε φίλε? Τελικά με τον κύριο Βορίδη βρεθήκατε και γιατί μιλάγατε με κωδικούς? Το λέω γιατί λέτε τη Δευτέρα έχω ραντεβού στην Αθήνα με Βορίδη, μιλήσαμε λίγο και τηλεφωνικά αλλά με κωδικούς. Ούτε βρεθήκαμε ούτε με κωδικούς μιλήσαμε. Ούτε με κωδικούς. Ούτε έχουμε συνομιλίες. Μήπως του δώσατε αριθμούς για το Τζόκερ, κάτι άλλο? Εγώ δεν παίζω Τζόκερ. Δεν παίζετε Τζόκερ εσείς. Ωραία. Όχι, γιατί μετά με αυτά που έφυγε από το Υπουργείο που έχουμε ακούσει, ούτε ξαναμιλήσαμε. με αυτά που έχουμε ακούσει στην Επιτροπή, ωριακά θα σας ζήταγα 5 αριθμούς. Δεν ξέρεις ποτέ. Δεν ξέρεις πώς μπορεί να πάει. Και ένα τσίχα θέλω να τη δώσω σένα. Σωστό κι αυτό. Την προκαλείς την τύχη σου τώρα. Αυτός ο κόσμος στα μπλόκα λέει ότι το πληρώνει λόγω της κυβερνητικής πολιτικής, λόγω του Φραπέ, λόγω του Χασάπη, λόγω της Εμερτζίδου, λόγω του Μαγειρία. Καταρχήν έχω όνομα. Λίγο πιο κοντά. Δεν σας άκουσα. Έχω κοντά στο μικρόφωνο. Το Φραπέ, αλλού. Σιγά τα αίματα καλέ. Μη μου κλείνετε το μάτι. Δεν θα μου κλείνετε το μάτι και θα μου λέτε το Φραπέ αλλού. Σας είπα τι λένε οι αγρότες στα μπλόκα. Άρπατα και από μένα. Το Φραπέ δεν ξέρω ποιος το έβγαλε, το έβγαλε ο κύριος Βελόπουλος. Έχω παρατσούκλι, δεν είναι το Φραπές. Ποιο είναι? Το τζιτζής είναι. Αυτή την Πόρσε που έχει ο γιος σας, πώς την απέκτησε, από ποια εργασία? Δηλωμένη κανονικά με υποθενέσεις με όλα. Ναι, από πού είναι, πόθεν τα έχει? Του γιού μου είναι. Hello! Τη γόρασε, δεν την έκλεψε. Πόσο? Γιάιντα. Αδυνατό να τον καταλάβω.
Πόσο την αγόρασε? Λογίστρια είστε. Ναι, πόσο την αγόρασε? Να κατεβάσει το πόθεν αίσθηση του, να δεις τα τιμολόγια του. Τι δουλειά κάνει ο γιος σας? Τι δουλειά κάνει ο γιος σας, κύριε? Ελεύθερος επαγγελματίας είναι. Ποια είναι η εργασία του? Δεν ξέρω με τι ασχολείται τώρα. Με τι ασχολείται και έχει Πόρσε? Γιατί να μην έχει. Πού τα βρήκε τα χρήματα? Ψάξε το γιο μου να ενημερωθεί. Είναι κομματικός τέλεχος ο γιος σου? Καμία σχέση. Είναι στη Νέα Δημοκρατία? Και αυτός δικός μας. Το χρονοκοπέλι. Πώς? 25 χρονών κοπέλι. Άρα είναι στους αφορολόγητους του Μητσοτάκη. Σας παρακαλώ. Μαζευτείτε λίγο, κυρία μου. Απαντήστε, κύριε, από πού έχει Πόρσε και πόσο την αγόρασε? Τα βρήκε, δεν είναι άπορος. Τα βρήκε? Πού, στο δρόμο τα βρήκε? Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Δεν είναι άπορος. Δεν είναι άπορος, πατέρας του είναι. Άρα εσείς του τα πήρατε? Εγώ είμαι πατέρας του, δεν είναι άπορος. Εσείς του τα πήρατε λοιπόν? Ξανά. Επικαλούμε το δικαίωμα σιωπής. Πώς θα ξεκολλώνατε την Παπανδρέου, παρακαλώ πείτε? Απαντήστε. Δεν απαντούσα τέτοιες εκφράσεις. Δική σας έκφραση είναι από τις συνομιλίες σας. Δεν είναι δικές μου συνομιλίες. Φυγήκατε τώρα, έχουμε 100 σελίδες με συνομιλίες σας που τον ένα θα γαμίσετε, τον άλλο θα τον ξεκολλώσετε. Όχι, όχι, μην λέμε τώρα, μας λέμε για παιδιά. Αλλά αυτοί είστε. Λέτε μέσα από τα μουστάκια σας, δεν ακούγεστε κύριε. Κοίτα, θα τα κόψω το μουστάκι. Εδώ στα γεραθιά να το κόψω. Κύριε, δεν καταλαβαίνω κριτικά εγώ. Δεν να λέτε σωστά την απάντηση. Κάνε μετάφραση. Δηλαδή, λάθος τα λέω. Πρέπει να τα λέω σωστά για να καταλαβαίνεις εσύ. Λεβέντες! Πολεμιστές! Αυτό είναι κριτική. Στο πληθυντικό. Μη σκίσετε κανένα καλτσόν, κυρία Σιρεγγέλα. Ναι, νομίζω δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε να ακούμε.